Καλησπέρα σε όλους. Είναι 22 Μαρτίου του 2023. Είμαι ο Ιωάννης Ηλιού. Σήμερα θα μιλήσουμε για τη δεύτερη ενότητα, την εκπομπή αφύπνισης που έχει τον τίτλο «Η χλιαρή κοινωνία των Ελλήνων». Πάμε λοιπόν. Εις το όνομα της Αγίας και Ομοουσίου και Αδιαιρέτου Τριάδος. Αυτή η εκπομπή να είναι ευλογημένη, ευδόκιμον το αόρατον. Δεύτερη ενότητα. Εδώ, σε αυτήν την ενότητα, θα αναλύσουμε το σχέδιο δράσης και τους δούριους ύπους που οι Εβραίοι σιωνιστές, αποστάτες, χαζαρομογγόλοι, οι εγκληματίες της ανθρωπότητας καταστρέφουν, κατακτούν, εξολοθρεύουν και διαλύουν κράτη και έθνη. Η Ελλάδα είναι ένα αληθοφανές παράδειγμα. Βιώνουμε τα αποτελέσματα της διάλυσης και της κατάντιας της ελληνικής κοινωνίας, της ίδιας της πατρίδας, της μάνα Ελλάς. Για την κατάντια του σήμερα ευθύνονται το Κεντρικό Ισραηλίτικο Συμβούλιο της Ελλάδος, η Εβραϊκή Αδελφότητα, η δολοφονική εγκληματική κυβέρνηση και αντιπολίτευση, οι οποίοι είναι πράκτορες, Εβραίοι σιωνιστές και όλοι οι Έλληνες συνεργάτες αυτών που είναι προδότες. Ακούστε λοιπόν όλοι τι είπε ο Ιταλός καθηγητής στους μαθητές του. Πόσο ηλίθιους, υπεύθυνους, ανεύθυνους και αδιάφορους υπνοτισμένους μας θεωρούν. Για την τραγική σημερινή κατάσταση που βρίσκεται σήμερα η Ελλάδα, η ιερή χώρα Ελλάς. Είπε λοιπόν στους μαθητές του: σήμερα θα σας μιλήσω για το πώς ένας εχθρός μπορεί να σε εξοντώσει χωρίς εσύ να το καταλάβεις και να είναι αόρατος μπροστά σου. Είναι μια έξυπνη και ύπουλη τακτική που λίγοι τη γνωρίζουν. Αυτό για το οποίο θα σας μιλήσω σήμερα συμβαίνει στο μεγαλύτερο οίκο ανοχής κοινό μπουρδέλο της Ελλάδος. Μαθητής τον ερωτά: ποιος είναι αυτός ο οίκος ανοχής? Καθηγητής του απαντά: η Βουλή των Ελλήνων. Χρόνια τώρα οι πολιτικοί Εβραίοι πράκτορες καταστρέφουν την Ελλάδα. Και εγώ προσθέτω, με την βοήθεια των Ελλήνων προδοτών, εγωιστών παρτάκιδων βολεψάκιδων, μασόνων πισογλέντιδων κομματόσκυλων, όλων των παρατάξεων. Ο καθηγητής συνεχίζει: έχουν καταστρέψει την ελληνική κοινωνία και τώρα το σύστημα υγείας. Μαθητής τον ερωτά: αυτοί όλοι είναι προδότες? Για τα χρήματα τα κάνουν όλα αυτά? Ο καθηγητής του απαντά: για να είναι και να λέγεται κάποιος προδότης θα πρέπει να είναι Έλληνας. Όλοι αυτοί οι πολιτικοί ήταν Έλληνες στο γένος και ήθελαν να αποκτήσουν, αν όλοι οι πολιτικοί ήταν Έλληνες στο γένος και ήθελαν να αποκτήσουν πολλά χρήματα, θα μπορούσαν να ενισχύσουν την ελληνική παραγωγή, να δημιουργήσουν περισσότερες παραγωγές σε όλους τους τομείς. Και εγώ προσθέτω σε αυτό το σημείο:
Ξένοι καθηγητές μας το λένε ξεκάθαρα, ότι αυτοί που μας κυβερνούσαν και μας κυβερνούν είναι Εβραίοι πράκτορες εγκληματίες του έθνους των Ελλήνων. Και εσύ μαλάκα Έλληνα, προσκυνημένε προδότη, θα πας να τους ψηφίσεις, αντί να πας να τους γαμίσεις. Και τι σας είπα εγώ για όλα αυτά που λέει ο Ιταλός καθηγητής σε προγενέστερες δικές μου εκπομπές αφύπνισης συνειδήσεων? Ότι εμείς ως έθνος των Ελλήνων διαθέτουμε την ηχοδωνητική μουσική αρμονία που μπορεί να μας δώσει στην γεωργική καλλιέργεια και στην κτηνοτροφία πολλαπλάσια ετήσιες αποδόσεις και βελτίωση του παραγωμένου προϊόντων σε ανώτερη ποιότητα 100%. Και μέσα σε μία ετήσια απόδοση, από ό,τι γνωρίζουμε σήμερα, 25 φορές από ό,τι παράγεται σήμερα επάνω. Μπορείτε να φανταστείτε τον πλούτο, τον δικό σας και του έθνους, εάν πρώτα ελευθερώσετε την πατρίδα μάνα Ελλάς. Όλα τα ζωντόβολα που διευθύνουν αγροτικούς και κτηνοτροφικούς συνεταιρισμούς δεν με κάλεσαν, και ο λόγος είναι γιατί όλοι αυτοί είναι προδότες, μασόνοι, πισογλέντιδες. Και ο Ιταλός καθηγητής συνεχίζει το μάθημά του και τη διδασκαλία του. Εάν δεν ξεπουλούσαν, θα μπορούσαν να αποκτήσουν μεγάλα κέρδη, βάζοντας ένα μικρό ποσοστό φόρου, ειδικά στις εξαγωγές. Επίσης, θα μπορούσαν να κάνουν κρατικές βιομηχανίες δημοσίου. Και εγώ προσθέτω επάνω σε αυτά που λέει ο Ιταλός καθηγητής. Δηλαδή, ο Ιταλός καθηγητής, κάνοντας μάθημα στους μαθητές του, μας εξηγεί τα αυτονόητα. Θα σας φρεσκάρω τη μνήμη. Θα σας θυμίσω παλαιότερες εκπομπές μου, όπου υποστήριξα τα εξής. Με τη βοήθεια του προγράμματος εποπτεία και κάνοντας χρήση της νοήμων δορυφορικές υπηρεσίες που διαθέτουμε ως έθνος των Ελλήνων, μπορούμε να κάνουμε τα εξής. Να υποστηρίξουμε όλες τις βιομηχανίες παγκοσμίως, χωρίς νέες κτηριακές εγκαταστάσεις, χωρίς νέες επενδύσεις κεφαλαίων, χωρίς νέα κεφάλαια κίνησης, χωρίς νέον εξοπλισμό, χωρίς επιπλέον προσωπικό. Και ανεξαρτήτου βιομηχανίας, καθώς και ποιο είναι το παραγόμενο προϊόν, μπορούμε να δώσουμε και να βελτιώσουμε την ετήσια παραγωγή του κάθε ενός εργοστασίου που υποστηρίζουμε 100% και να βελτιώσουμε την ποιότητα των προϊόντων 100% ανωτέρας ποιότητας. Όλα αυτά θα ξεκινούσαν στην Ελλάδα εάν ήταν ελεύθεροι. Απορώ με όλους εσάς που αφήνετε να σας γαμούν και να σας δολοφονούν αντί να τους εξαελώσετε. Και ο καθηγητής συνεχίζει το μάθημά του. Ότι οι Έλληνες θα μπορούσαν να εκμεταλλεύονται τα πετρέλαια και τα αέρια που διαθέτουν και που βρίσκονται στα ελληνικά ύδατα. Και εγώ προσθέτω, εξ ονόματι του έθνους των Ελλήνων και των αόρατων εργατών του φωτός, ότι τα πετρέλαια και τα αέρια είναι παροχημένες τεχνολογίες.
επιβαρύνουν το περιβάλλον με ενεργειακά αποτυπώματα. Σε όλους αυτούς τους μπινέδες, δημάρχους και περιφερειάρχες, στους προδότες Έλληνες μασόνους, επρότεινα και ξαναπροτείνω. Εγώ, ο Ιωάννης Ηλιού, τους προκάλεσα και τους προκαλώ εκ νέου. Χωρίς καμία δική τους οικονομική συμμετοχή. Να τοποθετήσουμε 3 κάθετες ανεμογεννήτριες με τα εξής αποτελέσματα. Ο Δήμος να εισπράττει το 5% των ημερήσεων εισπράξεων. 15 εκατομμύρια ευρώ ημερησίως για τις δικές του δημοτικές ανάγκες. Για τους δημότες θα δοθεί δωρεάν ενέργεια, φωτισμός, θέρμαση και ψήξη. Δωρεάν μηνιαία οικογενειακή διατροφή αξίας 500 ευρώ ανά οικογένεια. Και εσύ Έλληνα, όχι κοιμάσαι, είσαι μαλάκας, είσαι προδότης που δεν πας να τους πάσεις το κεφάλι, είναι υποχρέωσή σου. Δεν έχεις το δικαίωμα να σφυρίζεις αδιάφορα. Το βιντεάκι της κάθετης ανεμογεννήτριας που έχουμε εμείς κατασκευάσει στην Κίνα βρίσκεται στο κανάλι μου, στο YouTube, Ιωάννης Ηλιού, και έχει τους αριθμούς 30 και 32. Είναι τεχνολογία από το μέλλον, 500 χρόνια μπροστά από ό,τι γνωρίζει σήμερα όλη η ανθρωπότητα. Πρόθεσή μας είναι να τοποθετήσουμε μία ανεμογεννήτρια σε κάθε ένα νομό της Ελλάδος και οι υπόλοιπες 49 να παράγουν ενέργεια και οικολογικό καύσιμο υδρογόνο. Να το εξάγουμε στην Ευρώπη και να γίνει η Ελλάδα η πρώτη οικονομική δύναμη παγκοσμίως. Σε προκαλώ, σε βρίζω, σε ξεφτιλίζω Έλληνα, για να σε ενεργοποιήσω. Να αναγκάσεις δημάρχους και περιφερειάρχες να με καλέσουν, δημόσια και παγκόσμια, να τεκμηριώσουμε τα όσα λέμε. Εάν όχι, να τιμωρήσετε εμένα ή τον δήμαρχο ή τον περιφερειάρχη. Είναι υπάλληλοι σου, γιατί δεν τον υποχρεώνεις να κάνει το χρέος του. Φωνή λαού, οργή Θεού. Έτσι θα κάνουμε την Ελλάδα ανταγωνιστική και πολύ ισχυρή οικονομική χώρα. Θα κυκλοφορήσει άφθονο χρήμα για όλους τους θεσμικούς συμμετέχοντες, αλλά και πρωτίστως για όλον τον ελληνικό λαό. Εδώ είμαι. Ζήτα μου εξηγήσεις για τα όσα λέω, αλλά με δεσμεύσεις και δημόσια όλα αυτά. Ο Ιταλός καθηγητής συνεχίζει ότι εδώ στη σημερινή κοινωνία των Ελλήνων συμβαίνουν ακριβώς τα αντίθετα από ό,τι θα έπρεπε να συμβαίνει και να λειτουργεί. Οι πολιτικοί καταστρέφουν όλους τους τομείς, καταστρέφουν τη μεσαία τάξη των ανθρώπων, φτωχοποιούν τον Έλληνα και ξεπουλούν τα πάντα. Διώχνουν τους Έλληνες ως μετανάστες και φέρνουν λάθρομετανάστες, αλλοδαπούς. Πολεμάνε το κάθε ένα επαγγελματία με υψηλούς φόρους και κλείνουν τις επιχειρήσεις. Έδωσαν το όνομα της Μακεδονίας στους Σκοπιανούς με την προδοτική συμφωνία των Προστιπών. Και συνεχίζει ο καθηγητής. Έχουν πουλήσει το δημόσιο σε ξένους ιδιώτες, όπως την ΔΕΗ, τα αεροδρόμια, στους Γερμανούς, τα λιμάνια στους Κινέζους. Οι Έλληνες ως έθνος θα είχαν συμφέρον να μην τα πουλήσουν. Γιατί θα μπορούσαν να βγάζουν μεγάλο κέρδος και οι ίδιοι δεν θα πουλούσαν την πατρίδα τους και την ιστορία τους. Και εδώ ακριβώς εγώ προσθέτω, σε σένα Έλληνα,
που αποτελεί στην χλιαρή κοινωνία των χριστιανών Ελλήνων. Εσείς που μου ζητάτε να μην βρίζω, εσείς που μου ζητάτε και ζητάτε να παραιτηθούν, αντί όλοι εσείς να τους εκτελέσετε στη Λεμιτόμο. Πόσο αγαθοδιόλιδες είστε ως χλιαρή κοινωνία των Ελλήνων. Και ο Ιταλός καθηγητής συνεχίζει ότι για να καταλάβεις τον εχθρό σου θα πρέπει να μάθεις πώς σκέφτεται και εξηγεί τι θα έκανε. Θα παρίστανες στον ομοεθνή τους, θα έλεγχες όλα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης για να μπορέσεις να τους καθευθύνεις και να τους καταστρέψεις άνετα. Αυτό βέβαια συμβαίνει στην Ελλάδα αιώνες τώρα. Γι' αυτό υπάρχει αρκετό μίσος από την πλευρά των πολιτικών Εβραίων πρακτόρων κατά των Ελλήνων. Και διερωτάται ο Ιταλός καθηγητής, τι θα γίνει άραγε εάν μάθουν όλοι οι Έλληνες ότι τους κυβερνούν οι εχθροί κατακτητές τους, οι Εβραίοι σιωνιστές χαζαρομογγόλοι, οι οποίοι δεν έφυγαν ποτέ από την Ελλάδα. Και εγώ απαντώ, λες να μην το ξέρουν, αλλά οι χλιαροί των Ελλήνων χριστιανική κοινωνία έχουν γίνει νοθροί, αδιάφοροι, απαθείς, κομματόσκυλα και παρτάκιδες. Λειτουργούν στο εγώ. Είναι οι τέλειες κουραδομηχανές του πλανήτη. Έλληνα, σε γαμάνε καθημερινά οι Εβραίοι πράκτορες. Σε κλέβουν, σου διαλύουν την οικογένεια, σε αποδεκατίζουν ως έθνος και εσύ ζώο αδιαφορείς. Ή θα γίνετε πατριώτες ή θα γίνετε αποστάτες, ή αλλιώς τα γεγονότα που ακολουθούν θα παγώσουν το σκατό στον κόλο σας από τον φόβο και θα σας πάρει ο γέρο διάολος. Αν δεν κάνεις το χρέος σου ως Έλληνας, που είναι υποχρέωσή σου, δεν αξίζει να λέγεσαι Έλληνας. Εγώ ως Ιωάννης Ηλιού έχω θέσει τον εαυτό μου υπερπίστεως και πατρίδος και υπηρετώ την αποστολή μου. Θέτω λοιπόν τον εαυτό μου εγγράφος την ποινή του θανάτου εάν φέρετε κάποιον δήμαρχο ή περιφερειάρχη και δεν ισχύουν τα όσα σας λέω και υποστηρίζω. Εσύ δείξε μου ότι αξίζεις να λέγεσαι Έλληνας και ότι σου αξίζει η ελευθερία σου, που για αυτήν είμαι έτοιμος να δώσω τη ζωή μου. Εάν πείσετε κανένα τσόγλανο δήμαρχο ή περιφερειάρχη, πείτε του ότι δεσμεύομαι να του δώσω την προστασία την δική του, της ζωής του και της οικογένειάς του, όπως ακριβώς την έχω εγώ. Επανέρχομαι στο ίδιο θέμα, από άλλη οπτική γωνία προσέγγισης. Ακούστε το σχέδιο δράσης που εφαρμόζουν οι αποστάτες σιωνιστές γύφτη της ερήμου. Για να καταστρέψεις τον εχθρό σου, ο σκοπός είναι, και όταν αυτός είναι ένας δύσκολος αντίπαλος, όπως είναι ο Έλληνας, μπορείς να τον κάνεις με ύπουλο τρόπο, χωρίς να το καταλάβει. Πρέπει να γίνεις ο δούριος ύπος, εφαρμόζοντας το σχέδιο του χαμελέοντα. Ο χαμελέοντας αλλάζει χρώματα, ανάλογα στο σημείο που βρίσκεται, για να μην γίνεται ορατός, δηλαδή να γίνει αόρατος εχθρός του έθνους των Ελλήνων. Μαθαίνει τέλεια τη γλώσσα του, αλλάζει ταυτότητα, παριστάνει τον ομοεθνή του για να αναλάβει την εξουσία της χώρας. Χρησιμοποιεί τους πράκτορές του για να βγάλει από τη μέση σκοτώνοντας τον κυβερνήτη.
σκοτώνοντας τον Ιωάννη Καποδίστρια, που από τότε οι Εβραίοι πράκτορες κυβερνούν την Ελλάδα. Αυτό το σχέδιο το εφαρμόζεις και στις υπόλοιπες χώρες και αφού πάρεις την εξουσία ξεκινάς το σχέδιο. Έχοντας πάρει πλέον την εξουσία της χώρας, ιδρύεις τραπεζικό σύστημα για να ελέγχεις την οικονομία. Μετατρέπεις το κράτος τους σε ιδιωτική εταιρεία. Συνεχίζοντας, δημιουργείς άλλη μία ιδιωτική εταιρεία, την εφορία. Καταργείς τα νομίσματα που στηρίζονται στο χρυσάφι και τυπώνεις τα χαρτονομίσματα για να μπορείς να τυπώνεις όσα εσύ θέλεις. Τους κλέβεις τον πλούτο τους, που είναι ο χρυσός, και το μεταφέρεις σε άλλη χώρα που εσύ ελέγχεις. Και το καταστροφικό έργο συνεχίζεται. Για αντιπερισπασμό δημιουργείς κόμματα, για να μπορείς να δημιουργείς το διέρη και βασίλευε. Παίρνεις χρήματα από άλλες χώρες και τα δίνεις στα κομματόσχυλα, δημιουργώντας τη χώρα χρέος, χωρίς ο πολίτης να γνωρίζει. Για να αποδυναμώσεις τον εχθρό σου, του κτυπάς τα 6 βασικά σημεία της οικονομίας του, και αυτά είναι: πρώτον, του κτυπάς την γεωργική παραγωγή με επιδοτήσεις. Δεύτερον, του κτυπάς και καταστρέφεις το δημόσιο, βάζοντας τους πράκτορές σου για να μετατρέψουν σε έναν οίκο ανοχής με χρέη. Τρίτον, του κτυπάς και του καταστρέφεις το βιομηχανικό τομέα, κάνοντας ακριβώς το ίδιο. Τέταρτον, του κτυπάς και του καταστρέφεις την μεγαλύτερη αεροπορική εταιρεία, δίνοντας αρκετά υψηλούς μισθούς στους εργαζομένους μέχρι να χρεοκοπήσει η εταιρεία. Πέμπτον, καταργείς το εθνικό νόμισμα και εφαρμόζεις ένα κοινό νόμισμα για να το ελέγχεις. Έκτον, δίδεις αεροδρόμια και λιμάνια σε ξένες ιδιωτικές εταιρείες που εσύ ελέγχεις. Όταν έχεις καταφέρει τα 6 βασικά αυτά σημεία με σκοπό την πτώχευση, κάνοντάς τον λιγότερο ανταγωνιστικό, τότε λοιπόν τον έχεις στο χέρι. Τον κάνεις να εισάγει από άλλες χώρες, να καταναλώνει τοξικά τρόφιμα μέσα από τις δικές σου αλυσίδες τροφίμων και φροντίζεις να έχει κακή οικονομία. Του κτυπάς την παιδεία και του διεστραυλώνεις την ιστορία και τη γλώσσα του. Δημιουργείς ένα φασιστικό κόμμα για να μπορείς να καπηλεύσεις τον πατριωτισμό του. Τον κάνεις να αισθάνεται ντροπή ο εχθρός σου, για να μην δηλώνει πατριώτης και να εκδηλώσει την αγάπη του για την πατρίδα του, μόνον και μόνον φοβούμενος μήπως τον αποκαλέσουν φασίστα. Τώρα πλέον είναι έτοιμος για την ερχόμενη παγκοσμιοποίηση. Από την άλλη, παραδίδεις το όνομα, την ιστορία του, σε μία άλλη ξένη χώρα που εσύ ελέγχεις. Διώχνεις τους Έλληνες από την Ελλάδα και φέρνεις λαθρομετανάστες. Έτσι δημιουργείς πολιτισμικότητα, αλλοιώνοντας τον πληθυσμό της χώρας και το DNA του Έλληνα. Ελέγχεις όλα τα μέσα μαζικής επικοινωνίας για να μπορείς να του κάνεις πλήση εγκεφάλου. Του τραβάς αλλού την προσοχή. Έτσι τον έχεις χτυπήσει από όλες τις πλευρές και τον έχεις παγιδεύσει για τα καλά. Δεν πρόκειται για ένα παιχνίδι, είναι ένα έξυπνο στρατηγικό σχέδιο, προκειμένου να παγιδεύσεις ύπουλα με τη μέθοδο σταγόνα-σταγόνα και να εξοντώσεις τον αντίπαλό σου. Όλοι οι δικοί σου υποταγμένοι σε εσένα πάνε σε ένα μέρος του πλανήτη όπου προσκυνάνε τη σημαία του ολοκαυτώματος. Αυτοί δεν είναι προδότες,
γιατί όλοι αυτοί δεν είναι Έλληνες. Εάν ήταν Έλληνες, θα γινόντουσαν ακριβώς τα αντίθετα από όσα προγραμματίσαμε και έγιναν. Τώρα μπορείς να καταλάβεις γιατί εγώ βρίζω τον εχθρό μου, γιατί εγώ γνωρίζω αυτά που εσύ βιώνεις εν αγνία σου. Εσύ φταίς, Έλληνα, για την κατάντια του σήμερα. Εάν το καταλάβεις και το παραδεχθείς, αυτό τότε όλα θα έχουν τελειώσει για αυτούς. Ο μεγαλύτερος προδότης του έθνους των Ελλήνων είσαι εσύ, Έλληνα, μέσα από τις πράξεις σου, που συνεχίζεις να τους πληρώνεις, που συνεχίζεις να τους ψηφίζεις, που συνεχίζεις να τους ανέχεσαι. Δεν σε έβαλε κανένας με το ζόρι να κάνεις ό,τι έκανες. Ούτε σε ανάγκασε κάποιος με την απειλή του πιστολιού να το κάνεις. Φρόντισε λοιπόν, Έλληνα, που είσαι μια πλήρη κουραδομηχανή σήμερα, μασώνε κομματόσκυλο προδότη, να πας να ψηφίσεις εκλογές. Εάν πας, θα θεωρηθείς συνένοχος τους και εγκληματίας. Μας δίδεται μια μεγάλη ευκαιρία με τις εκλογές, χωρίς να ρίξουμε ούτε μία πιστολιά, να πάρουμε τη χώρα μας. Με αποχή 51% επεμβαίνει ο στρατός. Η εντολή που έχω είναι να βρω τρόπο να σε ενεργοποιήσω, Έλληνα, με το λόγο να ταράξω τα χλιαρά και λιμνάζοντα νερά της κοινωνίας και να μετατραπεί ο Έλληνας ή πατριώτης ζεστός ή αποστάτης κρύος. Εάν δεν αντιληφθείτε αυτή την υπερπροσπάθεια ψυχοφθόρα που κάνω μέσα από τον ειρηνικό μου λόγο, τότε θα ακολουθήσουν τα δεινά και πιστέψτε με, θα σας υποχρεώσει ο φόβος, θα παρακαλάτε και θα προσεύχεστε για να σταματήσουν όλα. Ζητώ την κατανόηση όλων σας. Η αποστολή μου είναι πολύ δύσκολη και ψυχοφθόρα και ακόμα είμαστε στην αρχή. Έχουμε πόλεμο και όσο πιο γρήγορα το καταλάβετε και αφυπνιστείτε και αναλάβετε τις υποχρεώσεις σας, τόσο πιο ανώδυνο θα είναι για όλους μας. Σε αυτό ακριβώς το σημείο τελείωσε και η δεύτερη ενότητα της εκπομπής Αφύπνιση Συνειδήσεων με τίτλο «Η χλιαρή κοινωνία των χριστιανών Ελλήνων». Αύριο στις 7 το βράδυ η τρίτη και τελευταία ενότητα αυτής της εκπομπής. Εβραίοι πυθίκια, σιωνιστές μασόνοι, Έλληνες προδότες, το τέλος σας είναι πολύ κοντά. Ήτανε χαρά και τιμή μου που και σήμερα μοιράστηκα μαζί σας γνώσεις και σκέψεις στην εκπομπή μας σήμερα. Αύριο με το καλό. Σας ευχαριστώ όλους. Ώρα καλή. Είμαι ο Ιωάννης Ηλιού.